Το μεγαλύτερο φωνικό που έγινε στον κόσμο από σατανιστές. Πρώτη φορά στην επιφάνεια τέτοια μαρτυρία σατανιστών. Τον σκότωσαν και όμως αυτός έγινε Άγιος. Δείτε όμως αδέλφια μου εν Χριστώ τι έπαθαν αυτοί οι σατανιστές στη συνέχεια. Ο Άγιος Νεομάρτυρας Πατέρας Ιωάννης της Σάντα Κρούζ γεννήθηκε το 1937 μετά Χριστόν στο χωριό Απίκια της νήσου Άνδρου και λεγόταν Καρασταμάτης. Σε ηλικία 20 ετών πηγαίνει στην Αμερική και δημιουργεί οικογένεια. Χειροτονείται ιερέας και για 10 χρόνια εργάζεται με ιεραποστολικό ζήλο στην Αλάσκα. Αφού διακόνησε την εκκλησία σε πολλούς ναούς, το 1981 πήγε στη Σάντα Κρούζ, στο ναό του προφήτη Ηλία, τον οποίον και τελειοποίησε και τον εγκαινίασε για να γίνει κέντρο ορθόδοξης ομολογίας σε όλη την περιοχή που οι άνθρωποι ήταν απομακρυσμένοι από τον Θεό και την Εκκλησία. Ο πατήρ Ιωάννης ήταν απλός στη συμπεριφορά του, αγαπούσε τους συνορίτες του και η πόρτα του σπιτιού του ήταν πάντα ανοιχτή, μέρα νύχτα. Τα κηρύγματά του ήταν πύρινα, αγαπούσε τον Θεό και ήθελε όλοι να τον αγαπήσουν. Πήγαινε στα πάρκα και μιλούσε με νέους που δεν γνώριζαν τίποτα για τον Θεό ή που ανήκαν σε άλλα δόγματα. Στην Άνδρο συμβαίνει ένα θαύμα με τους κρίνους της Παναγίας. Όταν οι κρίνοι ανθίζουν, τους πηγαίνουν στην εικόνα της. Αργότερα, όπως είναι φυσικό, αυτοί ξεραίνονται και πέφτουν τα φύλλα τους και μένει το ξερό κοτσάνι. Τα αφήνουν 6 ξερά τα κοτσάνια στην εικόνα της και όταν έρθει η γιορτή της κάθε χρόνο, αυτά ανθίζουν και βγάζουν μόνα τους μπουμπούκια. Ο πατέρας Ιωάννης, μιας και ήταν από μικρός μεγαλωμένος στο νησί, το γνώριζε το θαύμα αυτό. Επισκέφτηκε λοιπόν το νησί και πήγε στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου και ζήτησε από τον γέροντα Δωρόθεο κρίνους για την Παναγία. Πήρε μερικά ξερά κοτσάνια και τα πήγε στην Αμερική. Τα έβαλε στην Αμερική στην εικόνα της Παναγίας και αυτά άνθησαν ξανά. Άρχισε σιγά σιγά ο κόσμος να θερμαίνεται στην πίστη και να προσκυνούν την Παναγία και στην Αμερική. Ήταν μια ευαίσθητη και όμορφη ψυχή ο πατήρ Ιωάννης. Έγραφε και θρησκευτικά ποίηματα και τον συγκινούσαν πολύ τα θαύματα της Παναγίας και οι δίοι των Αγίων. Ζητούσε από τον γέροντα Δωρόθεο να του στέλνει βιβλία για να κάνει κηρύγματα. Το ιεραποστολικό του έργο όμως ενόχλησε κάποιους και άρχισε να του κάνουν απειλητικά τηλεφωνήματα και να του στέλνουν απειλητικά γράμματα ώστε να σταματήσει το κήρυγμα. Τότε όμως εκείνος έγινε ακόμα πιο φλογερός και έλεγε «Όσο τα μάτια μου έχουν νερό, εγώ θα κηρύττω τον Χριστό και την Ορθοδοξία». Όταν μάλιστα συνέστησε στους χριστιανούς να προφυλαχτούν από τις παγίδες του Αντίχριστου και να μην πάρουν ποτέ το χάραγμα, άρχισαν πιο έντονα τα απειλητικά τηλεφωνήματα για τη ζωή του. Στις 17 Μαΐου του 1985 το βράδυ πήρε τηλέφωνο τον γέροντα Δωρόθεο στην Άνδρο και του ζητούσε πληροφορίες για τα θαύματα της Παναγίας της Μυροβλήτισσας, γιατί ήθελε να κάνει κήρυγμα την Κυριακή. Την επόμενη μέρα, 18 Μαΐου, ο πατέρας Ιωάννης ήταν μόνος του στο σπίτι μαζί με τον γιο του τον Φώτη. Η πρεσβυτέρα είχε πάει στο σπίτι της κόρης τους, της Μαρίας. Το αγόρι βγήκε για λίγο έξω με τους φίλους του και ο πατέρας Ιωάννης πήγε στην εκκλησία να την ετοιμάσει και να γράψει και το κήρυγμα. Το αγόρι, ο Φώτης, γύρισε αργά το σπίτι. Είδε ότι ο πατέρας του έλειπε και πήγε ανήσυχο να τον βρει στην εκκλησία. Και τότε αντίκρισε το φοβερό θέαμα. Τον πατέρα του, κατακρεουργημένο και αγνώριστο. Τον είχαν βρει μόνο του και τον βασάνισαν, χτυπώντας τον στο κεφάλι με σφυρί και το σώμα του το κατακρεούργησαν με μαχαίρι. Και όπως διαπίστωσε η αστυνομία, επειδή εκείνος παρταρούσε, πήραν τον σταυρό του με την αλυσίδα και τον έπνιξαν.
το αίμα του που χύθηκε από τις πληγές του και πλημμύρισε το δάπεδο του ναού. Το χρησιμοποίησαν για να γράψουν δικά του συνθήματα στους στίχους του ναού και το σύμβολο με τον αναριθμό 3 εξάρια. Ήταν σατανιστές. Επειδή το λείψανο του Αγίου ήταν παραμορφωμένο και το πρόσωπό του δεν μπορούσαν να το αντικρίσουν, ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση, αφού του φόρεσαν την καλή του χρυσοκέντητη στολή. Σφράγισαν το φέρετρο στην νεκρόσιμη ακολουθία. Ο Άγιος Ιερέας μαρτύρησε στο σημείο που φωτογραφήθηκε με τον Σταυρό στο χέρι, γεγονός που ίσως να ήταν μια πρόρηση για το τι θα ακολουθούσε. Συνέβησαν δε πριν από τον θάνατό του 3 θαυμαστά γεγονότα. Η ανθισμένη κρίνη της Παναγίας, μια εβδομάδα πριν ο Άγιος μαρτυρήσει, έπεσαν όλοι ξαφνικά και από τότε δεν έχουν ξανανθίσει. Η εικόνα της Παναγίας δάκρυσε και το δάκρυ υπάρχει ακόμα επάνω στην εικόνα. Και επί 3 συνεχείς Κυριακές πριν από το μαρτύριό του, κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, έλαμπε το πρόσωπό του και σκορπούσε ακτίνες. Και το παιδί που του έδινε το ζέον και είδε το παράδοξο αυτό φαινόμενο, το μάλωσε αυστηρά για να μην φανερώσει τίποτα από όσα είδε. Η αστυνομία ερεύνησε για τους δολοφόνους του Αγίου και βρήκαν 3 άτομα. Ένα αντρόγινο και τον γιο του άντρα από την πρώτη του γυναίκα. Και οι 3 ήταν ιερείς του Σατανά και όταν τους συνέλαβαν, οι 2 από αυτούς αυτοκτόνησαν, ενώ ο 3ος έχασε τα λογικά του. Όταν ο γέροντας Δωρόθεος έμαθε για τον μαρτυρικό θάνατο του πατέρα Ιωάννη, έγραψε στην πρεσβυτέρα να του στείλει στην άνθρο τα άμφια του Αγίου που είχαν συλλειτουργήσει στο μοναστήρι στη γιορτή του Αγίου Δωρόθεου το 1981. Πέρασε καιρός όμως και απάντηση δεν έλαβε. Στις 4 Ιουλίου του έτους 1986 και ενώ είχε τελειώσει η λειτουργία στο μοναστήρι, άρχισαν μόνες τους να χτυπάνε οι καμπάνες πανηγυρικά. Σταμάτησαν για λίγο οι καμπάνες και άρχισαν πάλι να χτυπάνε τόσο αρμονικά μόνες τους που όλοι σάστησαν, έκαναν παράκληση στον Άγιο Νικόλαο και περιμέναν να φανερωθεί κάτι θαυμαστό. Και πράγματι αυτό έγινε, αφού το απόγευμα πήρε τηλέφωνο τον γέροντα Δωρόθεο η Μαρία, η κόρη του πατέρα Ιωάννη, που είχε έρθει στην άνδρο ειδικά για να φέρει τα άμφια του πατέρα της. Τα έφερε στο μοναστήρι και τα υποδέχτηκαν με χαρά. Οι καμπάνες χτυπούσαν στο μοναστήρι το πρωί, ακριβώς την ώρα που έμπαινε στο λιμάνι το καράβι με τα άμφια του νεομάρτυρα. Οι εμφανίσεις του ιερομάρτυρα Ιωάννη μετά τον θάνατό του είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλά τα θαύματά του. Παραμονές του Αγίου Νικολάου το 1986, ο γέροντας Δωρόθεος ετοίμασε το μοναστήρι μαζί με μερικές γυναίκες που τον βοηθούσαν από το εκεί χωριό. Κάποια στιγμή είδαν τον μακαριστό Ιωάννη να περπατά στην αυλή και να έρχεται προς το μέρος τους από την ανοιχτή πόρτα στην τράπεζα. Έβαλαν όλοι τους τις φωνές γιατί όλοι τον ήξεραν στο χωριό και τον έλεγαν Παπαγιάννη. Και τότε χάθηκε από μπροστά τους. Μέχρι να συνέλθουν από το ξάφνιασμα, ήρθε ο ταχυδρόμος με ένα δέμα από Ελβετία, που μέσα ήταν μια εικόνα του Αγίου, σκαλιστή σε ξύλο από Ορθόδοξους Ρώσους που τον τιμούν εκεί ως Άγιο. Ο πατήρ Ιωάννης ζήτησε να μοιραστεί παντού η εικόνα του και να γίνει γνωστό το μαρτυριό του με την Ορθόδοξη ομολογία του. Τον Φεβρουάριο του έτους 1987, ο γέροντας Δωρόθεος πήγε στην Ελβετία για εγχείρηση. Ενώ μιλούσε με τους εκεί πιστούς για τον Άγιο και το μαρτύριό του, τον είδαν να τους ευλογεί και να χάνεται. Όταν είχαν λειτουργήσει μαζί με τον γέροντα Δωρόθεο και όταν εξομολογήθηκε ο πατέρας Ιωάννης, δόρισε το πετραχύλι του εκεί στο μοναστήρι.
Όταν πήγε στην Ευλοετία ο γέροντας Δωρόθεος, ένα τμήμα από το πετραχύλι του Αγίου σκόρπιζε άρρητη ευωδιά στους εκεί παρευρισκόμενους. Στην Αμερική και τη Ρωσική Εκκλησία της Διασποράς τιμάται ως Άγιος και έχουν εκδώσει και ασματική ακολουθία στον Άγιο Ιωάννη. Τα γεγονότα και τις λεπτομέρειες του μαρτυρίου του από τους σατανιστές τα ανέφερε όλα στον γέροντα Δωρόθεο, η κόρη του, η Μαρία. Η μνήμη του τιμάται 19 Μαΐου και είναι παραμονή της γιορτής της ανακομιδής των Ιερών Λειψάνων του Αγίου Νικολάου. Επίσης, γιορτάζεται μαζί με τον Άγιο Νικόλαο, γιατί από παιδί τον αγαπούσε πολύ. Την ευλογία του να έχουμε όλοι μας. Αμήν. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποίησε από το καμπανάκι να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και μπορείς να μοιραστείς το βίντεο και με τους φίλους σου. Ο Θεός και η Παναγία μας μαζί σου.